Γεια σας. Δημήτρης εδώ, Οψιονάκιας. Ε, τα μεγάλα νέα χθες στην αγορά ήταν ότι το ETF του Bitcoin πλέον έχει options. Οπότε αυτό σημαίνει ότι μπορούμε πλέον να εφαρμόσουμε οψιονικές στρατηγικές πάνω στο Bitcoin από παραδοσιακές αγορές με όλα τα παραδοσιακά εργαλεία. Δεν χρειάζεται να πάμε σε κρυπτοανταλλακτήρια και περίεργες γιάφκες. Πάμε να δούμε στην πράξη τι σημαίνει και πώς μπορείτε εσείς να εξερευνήσετε τον οψιονικό χώρο δοκιμαστικά, χωρίς να χρειάζεται να βάλετε λεφτά αμέσως. Λοιπόν, optionstrat.com, αυτό το εργαλείο θα χρησιμοποιήσουμε. Το είχα δείξει και σε παλιότερα live. Λοιπόν, ξεκινάμε εδώ, πάμε στο build. Ας πάμε στο πρώτο long call, δεν έχει σημασία, θα δούμε τι συμβαίνει. Εδώ είχα γράψει ήδη EBIT από πριν. Αν είναι κάτι άλλο το βάζετε. Και λοιπόν, να περιγράψουμε λίγο τι συμβαίνει με αυτό το interface. Εδώ έχουμε το ticker, το προϊόν, το underline που λέμε, την τιμή του, τα δεδομένα λίγο καθυστερημένα. Εδώ έχει τα expirations, οι ημερομηνίες λήξης του κάθε option. Τώρα, αυτή εδώ η γραμμή είναι τα strikes. Δηλαδή, η τιμή που αναφέρονται από τα συμβόλαια. Τα συμβόλαια είναι μελλοντικές συναλλαγές, μελλοντικά δικαιώματα. Δηλαδή, ας πούμε, εγώ θέλω να έχω τη δυνατότητα να αγοράσω ή να πουλήσω σε μια συγκεκριμένη τιμή σε ένα συγκεκριμένο χρόνο. Εδώ είναι ο συγκεκριμένος χρόνος. Και εδώ είναι η συγκεκριμένη τιμή, σε ποια τιμή μπορεί κάποιος να αγοράσει ή να πουλήσει. Τώρα εδώ, αυτό το πράσινο με το C σημαίνει call και είναι πράσινο επειδή σε αυτή την περίπτωση το αγοράσαμε αυτό το δικαίωμα. Αυτό το δικαίωμα, ας πούμε, ας το βάλω εδώ, Φλεβάρι, 21 Φλεβάρι, λέει ότι όποιος κατέχει αυτό το δικαίωμα μπορεί να αγοράσει 100 μετοχές IBIT, IBIT τέλος πάντων, 100 μετοχές στην τιμή 53 το Φλεβάρι. Ωραία. Άμα πατήσω εδώ τώρα, μπορώ να πατήσω μείον και να είναι ότι το πούλησε αυτό το call. Οπότε εγώ πλέον έχω την υποχρέωση, αν ο άλλος μπορεί να απαιτήσει να αγοράσει από μένα 100 μετοχές στην τιμή 53, άρα εγώ έχω την υποχρέωση να είμαι έτοιμος να εκπληρώσω αυτή την υπόσχεση που έδωσα. Ωραία. Και μπορώ να κάνω και αυτό. Switch to put. Ας πάμε στο long put. Εδώ το quantity πήραξα. Άμα το κάνω έτσι πάει. Όταν είμαστε long είναι θετικό αυτό το size εδώ. Άμα είμαστε short είναι αρνητικό. Εδώ σημαίνει αυτό είναι ένα δικαίωμα put, που σημαίνει όποιος το έχει μπορεί να πουλήσει 100 μετοχές στην τιμή 53. Λοιπόν, ωραία. Τι άλλο δείχνει εδώ. Ας δούμε λίγο αυτή τη γραμμή. Net debit σημαίνει ότι για αυτή τη θέση που έφτιαξα πρέπει να πληρώσω $750. Τι σημαίνει αυτό? Κάθε δικαίωμα στις παραδοσιακές συνήθως πάει επί 100 το κομμάτι. Δεν είναι αναμετοχή, είναι ένα 100 μετοχές. Οπότε εδώ το κόστος αναμετοχή βγαίνει $7,5. Δηλαδή για να έχει κάποιος δικαίωμα να πουλήσει στα 53 το Φλεβάρι, όταν η σημερινή τιμή είναι 52,7, χρειάζεται $7,5 αναμετοχή. Κάτι που σημαίνει ότι αυτό συμφέρει. Εδώ είναι αυτές εδώ οι διακεκομένες γραμμές, είναι η τωρινή τιμή. Ας δούμε λίγο αυτό το διάγραμμα. Εδώ στον χ άξονα είναι η τιμή του underline, του ETF προκειμένου. Εδώ είναι δολάρια, το P&L είναι αυτό. Ανάλογα με το που θα είναι η τιμή στο expiration, δηλαδή την τελευταία μέρα. Όπως βλέπουμε εδώ, date, 21 Φλεβάρι, τελευταία μέρα,
Αυτό θα είναι το P&L άμα κάποιος αγοράσει ένα put εδώ πέρα. Και επειδή πληρώνει $7,5, πρέπει η τιμή του bitcoin να πέσει $7,5, ας πούμε, του ETF, να πέσει $7,5, ώστε αυτός να πουλήσει σε αυτή την ψηλή τιμή και από τη διαφορά να κερδίσει τουλάχιστον αυτά που πλήρωσε για να αγοράσει το δικαίωμα. Και άμα η τιμή του ETF πέσει ακόμα παρακάτω, τότε βγάζει κέρδος αυτή η θέση. Τέλος πάντων, εδώ δεν θέλω να σας πω για long put και τέτοια, θέλω να σας μιλήσω για το αγαπημένο μου, το covered call. Βγάζω αυτή τη θέση, πάμε στο add. Με αυτό το add μπορώ να προσθέσω ό,τι θέλω. Θα βάλω 100 μετοχές. Ωραία, το βλέπουμε εδώ, equity, 100 μετοχές, έστω της αγοράς σε αυτή την τιμή. Άμα θέλω κάνω κλικ και αλλάζω την τιμή αγοράς. Ωραία. Και τώρα, δηλαδή ξεκινάω αγοράζοντας 100 μετοχές και πουλάω ένα call. Ωραία. Εδώ διαλέγω σε ποια ημερομηνία θα είναι το call. Ωραία. Και αυτό που σας έδειξα και στο X είναι η πιο μακρινή ημερομηνία. Έχει εντυπωσιακά μακρινά expirations αυτό το προϊόν, πάνω από 2 χρόνια μετά. Αυτό δεν είναι συνηθισμένο και έχει αρκετή ρευστότητα. Τέλος πάντων, να δούμε τι σημαίνει στην πράξη αυτό. Έστω ότι αγοράζουμε 100 τεμάχια σε αυτή τη τιμή και υποσχόμαστε, πουλάμε το δικαίωμα σε κάποιον ότι μπορεί να μας τα αγοράσει στην ίδια τιμή, περίπου, στα $53. Ωραία. 100 μετοχές και του δίνουμε το δικαίωμα να αγοράσει 100 μετοχές στην τιμή 53. Μας πληρώνει 2.500, δηλαδή $25 αναμετοχή. Που είναι εξόχως εντυπωσιακό, γιατί $25 αναμετοχή είναι σχεδόν το μισό κόστος της μετοχής. Τι σημαίνει τώρα, υπόσχεση να το ξεκαθαρίσω, ακόμα και άμα η τιμή πάει 100 σε 2 χρόνια, εμείς θα πουλήσουμε σε τιμή 53. Αυτό υποσχέθηκαμε. Ωραία. Βέβαια δεν χάνουμε εδώ στα 100 δεν χάνουμε, απλά πουλάμε στα 53 και κρατάμε αυτό που μας πλήρωσε αυτό στην αρχή. Οπότε το P&L δεν χρειάζεται να το φανταστούμε, το ζωγραφίζει εδώ κάτω. Για μία θέση δηλαδή, το κόστος θα ήταν, δεν το γράφει και τόσο ωραία, είναι αλήθεια, γιατί πληρωνόμαστε 2.500, αλλά δίνουμε 5.300 για να αγοράσουμε τις 100 μετοχές εδώ πέρα, εντάξει. Οπότε έχουμε δώσει περίπου 2.600, ας πούμε, 2.600. Και εδώ το κέρδος είναι άλλο τόσο περίπου. Είναι βασικά όσο αυτό είναι η πληρωμή που δεχτήκαμε στην αρχή. Αυτό είναι το τελικό κέρδος άμα όντως πουλήσουμε στα 53. Άμα όντως εκτελέσουμε την υποχρέωση. Αυτό που μου αρέσει να κάνω εδώ είναι να πηγαίνω να το δείχνω όχι ως profit and loss, ως δολάρια. Δεν έχει τόσο σημασία αυτό. Για να καταλάβουμε τι γίνεται πρέπει να το πάμε ως μέγιστο ρίσκο. Οπότε μέγιστο ρίσκο κάπου είναι το -100. Κάπου χάνουμε τα πάντα. Άμα το bitcoin πάει στο 0, τότε χάνουμε το κεφάλαιό μας, τα 2.600 που βάλαμε για να αγοράσουμε τις μετοχές, τα χάνουμε τελείως. Αλλά ας συγκρίνουμε λίγο τι γίνεται. Ας το κρύψω λίγο αυτό το option. Τι θα γινότανε αν απλά αγοράζαμε τις μετοχές. Ωραία. Εδώ είναι πάλι 100%. Στο 0 είναι πάλι 100%. Άμα το δείξουμε σε δολάρια όμως, είναι παραπάνω δολάρια, είναι μεγαλύτερη θέση. Γιατί 100 μετοχές σε 52 θέλουμε 5.000 για να ανοίξουμε αυτή τη θέση. Ξαναεμφανίζω το call, το short call, και το βάζω ως ποσοστό του ρίσκου. Τι συμβαίνει τώρα? Ή μάλλον, ας το ξανακρύψω άλλη μια φορά. Βλέπουμε εδώ ότι όταν αγοράσουμε μια μετοχή, το break-even που έχουμε, εκεί που ούτε χάνουμε ούτε κερδίζουμε, είναι στην ίδια τιμή φυσικά. Άμα πάει προς τα πάνω κερδίζουμε, άμα πάει προς τα κάτω χάνουμε αμέσως.
πουλώντας το call, και το ξαναβάζω τώρα, ενώ η τιμή είναι εδώ, το break-even μας είναι στα 27. Δηλαδή, για να βάζουμε εδώ, είναι στο μείον σχεδόν μισοτιμής. Δηλαδή, το bitcoin πρέπει να πέσει 50% για να αρχίσουμε να χάνουμε. Ο λόγος είναι ότι είναι τόσο μακρινής διάρκειας το συμβόλαιο, που κάποιος για να αγοράσει το δικαίωμα να μπορεί να αγοράζει αυτό το ETF στα 53 κοστίζει πολύ. Γιατί ποιος ξέρει, μπορεί να πάει στα 90, στα 180, ποιος ξέρει. Το ETF να τετραπλασιάσει. Είναι εμπόριο ελπίδας λίγο, και πάνω στην ανταπομπούλα υπάρχει πολλή ελπίδα. Πολλοί θέλουν να βγάλουν πολλά και γρήγορα λεφτά. Ας τους βοηθήσουμε με το αζημίωτο. Οπότε αυτή εδώ η κίνηση μας φέρνει το break-even εκεί που ήταν στο 0%, το φέρνει στο μείον 50% περίπου. Και το άλλο απίστευτο είναι ότι αν όντως καταφέρουμε να πουλήσουμε σε τιμή 53, το κέρδος είναι σχεδόν 100%. Είναι συγκλονιστική περίπτωση αυτή. Είναι τόσο ακριβό το συμβόλαιο, που αρκεί το bitcoin να μην είναι κάτω από τη σημερινή τιμή του σε 2 χρόνια, και αυτή η θέση δίνει σχεδόν 100% σε 2 χρόνια, δηλαδή σχεδόν 40% απόδοση το χρόνο. Ναι, με μεγάλο επίπεδο ασφάλειας. Εντάξει, για bitcoin μιλάμε, μπορεί να κρασάρει, έτσι. Αλλά φανταστείτε, δηλαδή, πόσοι θα είναι στο μείον 50 που αγοράζουν σε αυτή την τιμή, ας πούμε, ή ακόμα και αυτοί που έχουν αγοράσει πιο χαμηλά. Μπορεί κάποιος να έχει αγοράσει πολύ πιο χαμηλά και να κάθεται τώρα σε μεγάλα κέρδη, αλλά πάλι, άμα πέσει μείον 50, χάνει από αυτό το κεφάλαιο, χάνει 50%. Ενώ με αυτή τη θέση πρέπει να πέσει 50% για να ξεκινήσει από το 0, και από εκεί αρχίζει και χάνεις γραμμικά. Ας πούμε, άμα πέσει άλλο 5%, χάνεις άλλο 5%. Χάνεις 5%, το πρώτο 5%. Σαν να είχες αγοράσει σε αυτή τη τιμή, 27,40 εδώ πέρα. Ωραία. Τι να δείξουμε εδώ. Έτσι μπορούμε να προσαρμόσουμε το διάγραμμα. Αυτή είναι η βασική στρατηγική. Για να δούμε λίγο άλλες ημερομηνίες, πιο κοντινές, γιατί 2 χρόνια είναι λίγο. Ας πούμε στο Γενάρη, πάλι άμα κάποιος αγοράσει μετοχές στη spot τιμή και υποσχεθεί να τις πουλήσει 2 μήνες μετά, μπορεί να βγάλει 12% κέρδος, χωρίς να χρειαστεί να ανέβει το bitcoin, και φέρνει το break-even του στο μείον 10%. Και είναι σαν να αγοράζει 10% φθηνότερα και να πουλάει στη σημερινή τιμή. Το άλλο που μπορούμε να κάνουμε είναι αυτό εδώ. Ας το κάνω πρώτα στη μακρινή ημερομηνία που έδειχνα. Γιατί 53 και όχι κάπου αλλού? Μπορούμε οπουδήποτε. Κάθε επιλογή εδώ είναι δυνατότητα που μας δίνει η αγορά. Ας πούμε, άμα το πάω αριστερά, γίνεται πιο συντηρητικό. Άμα το πάω στο 35, δηλαδή υπόσχομαι να πουλήσω σε χαμηλότερη τιμή από όσοι αγόρασα, στα 35 μόνο, ενώ αγοράζω 52. Τότε το break-even πάει, το συμβόλαιο γίνεται ακόμα πιο ακριβό, γιατί δίνει στον άλλον, είναι ακόμα πιο πολύτιμο για τον αγοραστή, θα αγοράσει πιο φθηνό bitcoin, ας πούμε. Γι' αυτό όμως είναι και πιο ακριβό να το αγοράσει. Οπότε το break-even πάει μείον 57%. Αν το πάω στο 30, πάει μείον 64% είναι το break-even. Δηλαδή να πέσει μείον 64% το bitcoin, και από εκεί και πέρα αρχίζει και χάνεις. Και άμα το bitcoin είναι απλά, δεν πέσει παραπάνω από 43%, βλέπουμε εδώ, κορυφώνεται το μέγιστο κέρδος μας στο 56%. Δεν είναι και λίγο. Δηλαδή, δεν είναι λίγο. Ακόμα και αυτό το συντηρητικό είναι επειδή έβαλα το short call τέρμα αριστερά. Ακόμα και αυτό μας δίνει μέγιστο κέρδος 56 και μας το δίνει τόσο εύκολα. Δηλαδή, αντί στη spot αγορά θα έπρεπε να αγοράσεις και η τιμή να πάει 56% πάνω για να πάρεις 56% απόδοση. Εδώ απλά χρειάζεται να μην πέσει πάνω από 42% για να πάρει 56% απόδοση. Και υπάρχουν και τα πιο bullish, βέβαια. Ας πούμε 65. Μπορούμε να πάμε. Κάποιος μπορεί να είναι από την άλλη μεριά να πει εγώ το πιστεύω πάρα πολύ το bitcoin,
Θέλω να πιστεύω θα φτάσει 200.000, ξέρω εγώ, δεν ξέρω και ό,τι πιστεύει. Δεν θέλω να χάσω, να έχω μεγάλα διαφυγόντα κέρδη, οπότε πες ότι το πουλάω εδώ. Αγοράζω στις 52 δολάρια στα 52, δέχομαι να πουλήσω στα 70 μέχρι τόσο, όχι πιο κάτω. Και αυτό δίνει, επειδή είναι 2 χρόνια, και αυτό δίνει πολύ πράγμα, σχεδόν 20 δολάρια αναμετοχή. Δηλαδή, είναι σαν να μας δίνει πίσω τα 20 δολάρια από τα 52 που δώσαμε. Break even και αυτό είναι ένα σεβαστότατο μείον 40%. Και αν το bitcoin ανέβει 32% και πάνω, με ένα τρίτο παραπάνω ας πούμε, δηλαδή πάει 120.000 και πάνω σε 2 χρόνια, τότε δίνει 113% κέρδος αυτή η θέση. Και πάει και πιο πάνω. Το μέγιστο κέρδος μπορεί να γίνει και μεγαλύτερο, βέβαια, αλλά πλέον βλέπουμε ότι για να δώσει αυτή η θέση που έφτιαξα εδώ 150% κέρδος, πρέπει το bitcoin να ανέβει τουλάχιστον 80%. Και είναι γραμμικά, δηλαδή από το break-even που είναι μείον 30, είναι σαν να αγοράζουμε στο μείον 30 με έκπτωση και μετά κερδίζουμε σαν να είχαμε αγοράσει στα μείον 30. Αυτά πάλι στη λήξη, έτσι, για να το δείξω λίγο αυτό. Ενδιάμεσα δεν είναι έτσι η εικόνα. Αυτή είναι η λήξη, γιατί μέχρι να οριμάσει, ουσιαστικά να χαθεί η αξία χρόνου που έχει το συμβόλαιο, με την πρώτη μέρα, φυσικά, όταν ανοίγουμε τη θέση, είμαστε στο 0, δεν κερδίζουμε, ούτε χάνουμε τίποτα. Όσο περνάει ο χρόνος και χάνει αξία χρόνου το συμβόλαιο, το θ που λέμε, ίσως το έχετε δει στο thumbnail μου, όσο περνάει ο χρόνος, τότε αυτό που πουλήσαμε χάνει αξία. Χάνει αξία χρόνου, μπορεί να έχει αξία εγγενή, και μέχρι να φτάσουμε σε αυτό το σχήμα που έχει 2 γραμμές οριζόντιες. Ωραία. Πάμε τώρα πάλι στους 2 μήνες. Είπαμε, μπορώ πάλι έτσι να το κάνω συντηρητικό ή πολύ bullish. Ας πούμε 45. Σημαίνει, αν το bitcoin πέσει μείον 14%, αν δεν πέσει πάνω από μείον 14%, βγάζει ένα 5% σε 2 μήνες. Και το break-even του είναι μείον 20%. Αντίθετα, μπορεί κάποιος να βάλει άλλα στοιχήματα πιο bullish. Αυτό. Λοιπόν, ξέχασα να σημειώσω το θέμα. Τώρα δεν ξέρω αν θα φανεί αυτό. Η τιμή, πώς αντιστοιχίζουμε την τιμή του iBit ως προς bitcoin. Η σχέση είναι περίπου 1755 το 1, δηλαδή άμα είναι η τιμή 53 ή 52,7, σημαίνει ότι το bitcoin είναι κάπου εδώ, στα 92.500. Άμα είναι 53, πάλι 1755, αυτή είναι η σταθερά. Οπότε άμα τα σκέφτεσαι ως αριθμούς, ως τιμές του bitcoin, πρέπει να διαιρέσετε με 1755 περίπου, για να βγάλετε ποια strikes εδώ θέλετε. Αλλά το σημαντικό εδώ είναι τα ποσοστά, δηλαδή να δεις πού είναι τα σημαντικά σημεία, το break-even ας πούμε, μείον 13%, ή που κορυφώνεται το ύψος, το μείον 5%, κορυφώνεται και μετά μένει στο 8,9 συνέχεια το μέγιστο κέρδος. Αυτή είναι αυτά ήθελα να πω για το covered call και πώς μπορεί να το εξερευνήσετε με αυτό το εργαλείο. Και τώρα θέλω να σας δείξω και μια άλλη στρατηγική. Ας το φτιάξουμε με το χέρι. Βγάζω τις μετοχές, βγάζω το call. Θέλω να σας δείξω λίγο στοιχήματα τύπου binary, τύπου ας πούμε ότι το bitcoin θα φτάσει κάποιο συγκεκριμένο ύψος ή βάθος σε κάποιο χρόνο. Αυτό το κάνω ως εξής. Ας πούμε, ας κάνουμε το στοίχημα 120.000. Θα φτάσει 120.000, διαιρώ 1755, πάει 68. Ωραία. Πάμε στο 68, ας πούμε μέχρι τον Μάιο. Ωραία. Θέλω να ποντάρω ότι το bitcoin θα φτάσει εκεί. Ωραία. Το κάνω ως εξής. Αγοράζω το πιο χαμηλό, ένα call μικρότερο, και πουλάω το αμέσως επόμενο.
Δεν έχει ρευστότητα το μαγαζί, τι γίνεται. Λοιπόν, ο λόγος που βλέπουμε κόκκινο παντού είναι ότι χρησιμοποιεί τα πιο πεσημιστικά bids και asks. Αλλά ας πούμε ότι μπορούμε να κλείσουμε τα trades στο μέσο του spread. Η ρευστότητα είναι πολύ καλή παρεπιπτόντως. Δοκίμασα μερικά trades και όντως χτύπησα στη μέση, οπότε δεν είναι μη ρεαλιστικό αυτό που δείχνω. Είναι αισιόδοξο βέβαια. Τι σημαίνει αυτή η θέση καταρχάς? Σημαίνει ότι πληρώνω ένα δικαίωμα για να μπορώ να αγοράσω στην τιμή 67, κάνει 2,65 δολάρια αναμετοχή. Παρεμπιπτόντως η τιμή εδώ αναγράφεται αναμετοχή, αλλά για το συμβόλαιο είναι 100, δηλαδή 265 δολάρια θα ήταν. Και πουλάμε ένα call. Τα πουλημένα call είναι πάλι πράσινα, απλώς είναι από την κάτω μεριά. Και τα κόκκινα είναι τα puts μάλιστα. Πουλάμε ένα call στο επόμενο strike, δηλαδή υποχρεώνομαι σε κάποιον να του πουλήσω στα 68. Αλλά άμα με αναγκάσει να πουλήσω στα 68, δεν έχω πρόβλημα, γιατί εξαναγκάζω κάποιον άλλον να πουλήσει σε μένα στα 67, οπότε ξέρω που θα βρω τις μετοχές. Δεν είναι ότι θα αναγκαστώ να αγοράσω από την αγορά και μπορεί να χρειαστεί να αγοράσω σε τιμή 100. Οπότε είναι περιορισμένο το κέρδος σε αυτή την περίπτωση, γιατί άμα χρειαστεί να πουλήσω σημαίνει ότι τις αγόρασα πιο φθηνά. Λοιπόν, αυτό είναι πιο ακριβό, 2,65, αυτό είναι πιο φθηνό, 2. Λάθος τιμές. Τέλος πάντων, το κάνω στο περίπου 2,90, 2,65. Τι γίνεται, παιδιά, πρέπει να χάνουμε κάτι. Ωραία, αυτό. Έχει κάποια θέματα, γιατί σε αυτά τα ύψη δεν έχει αρκετή ρευστότητα. Σωστά, να δοκιμάζουμε. Αυτό σημαίνει αυτό το ερώτημα, το θαυμαστικό εδώ. Να βάλω. Ωραία. Θα το βάλω πάλι να φαίνεται ως ποσοστό του max risk. Και εδώ για κάθε ένα που χάνουμε από αυτό το ύψος, άμα το bitcoin κάνει λιγότερη απόδοση από συν 25, χάνουμε τις μάρκες μας 100%, αλλά κερδίζουμε 20 επί άμα πάμε από πάνω. Και είναι σταθερό μετά, αυτό θα ήταν ένα over στοίχημα. Μπορούμε να το κάνουμε και under. Έτσι, τώρα από την κάτω, όταν είμαστε από την κάτω μεριά της spot τιμής, συνηθίζει να το κάνουμε με puts. Δεν έχει διαφορά. Το σημαντικό είναι ότι βάζω μπροστά αυτό το ακριβό. Λάθος. Όπως θα δείχνω. Αγοράζω το ψηλό, πουλάω το χαμηλό και αυτό το κάνει ένα under. Βλέπετε, 35 δολάρια χάνω από αυτό το σημείο και πέρα, 65 κερδίζω από αυτή τη μεριά. Και άμα το κάνουμε σαν ποσοστό του ρίσκου, χάνουμε 100% από τη μία μεριά πάντα και κερδίζουμε 186% από την άλλη. Για να σας το δείξω και με calls είναι το ίδιο. Μότζουλο, οι τιμές. Λοιπόν, αυτά και τα λέμε στο Twitter, στο X και στο Discord. Γεια χαρά.